Αγαπητοί τηλεθεατές, φίλοι πολύτεκνοι, καλησπέρα σας. Άλλη μια εκπομπή η ώρα των Πολυτέκνων με τίτλο «Φρένο στο κατήφορο» είναι κοντά σας. Επειδή τελευταία σε κατηδίαν συζητήσεις πάρα πολλοί Έλληνες με αυτά που γίνονται, με αυτά που βιώνουν καθημερινά, ανησυχούν και διατυπώνουν την ερώτηση, τη σκέψη αν θέλετε, εάν υπάρχει σχέδιο οργανωμένο αφελληνισμού της πατρίδας μας. Και αυτές τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς των γηγενών Ελλήνων, αυτές τις ανησυχίες των γηγενών Ελλήνων, εντείνονται περισσότερο επειδή ακριβώς βλέπουν και διαπιστώνουν ότι συνεχίζεται ακάθεκτος ο δημογραφικός κατήφορος, κυρίως λόγω της υπογεννητικότητας, της αύξησης των αμβλώσεων, κάτι βέβαια κυρίως γιατροί, γυναικολόγοι ισχυρίζονται ότι αυτό δεν ισχύει και ότι έχουν περιοριστεί. Ωστόσο υπήρξε κάποια έρευνα ή κάποια δημοσιεύματα που μιλάνε ακριβώς, λένε τα αντίθετα. Της μετανάστευσης επίσης της μετανάστευσης χιλιάδων νέων στο εξωτερικό για αναζήτηση εργασίας, όλα αυτά δημιουργούν το δημογραφικό πρόβλημα της χώρας μας, το οποίο έχει χαρακτηριστεί ως εθνικό πρόβλημα και ουσιαστικά είναι εθνική απειλή. Δηλαδή καίγονται οι ρίζες του ελληνισμού όταν ο πληθυσμός μειώνεται, όταν ο πληθυσμός γυράσκει. Επίσης διαπιστώνουν ότι η πολιτεία αδυνατεί να σταματήσει την αθρώα, σε καθημερινή βάση θα έλεγα, αθρώα εισρωή χιλιάδων λαθρομεταναστών στη χώρα μας, η παρουσία των οποίων, όπως αντιλαμβάνεστε, αλλοιώνει βαθμιαία αλλά σταθερά τη σύνθεση του πληθυσμού της Ελλάδος. Επίσης διαπιστώνεται και κάτι άλλο, ότι ψηφίζονται νόμοι και εκδίδονται αποφάσεις που αποβλέπουν και αποσκοπούν στο να αποκόψουν το λαό μας από τις πατροπαράδοτες παραδόσεις μας, όπως είναι η κατάργηση Κυριακής Αργίας, από τη γλώσσα, από τον πολιτισμό, τη θρησκεία μας, από την υποβάθμιση της παιδείας μας. Ήδη επίσης έχουν γίνει κατά καιρούς προσπάθειες, θα έλεγα και ενδοτικές ενέργειες, οι οποίες προσπαθούν να αλλοιώσουν την ιστορική πραγματικότητα και να παραποιήσουν και να διαστρεβλώσουν την ιστορία μας, σύμφωνα με επιταγές ξένων για την ικανοποίηση γειτόνων μας, οι οποίοι δεν παύουν βέβαια να διατυπώνουν αλυτρωτικές τάσεις και να θέλουν να διεκδικήσουν το εδάφη μας. Και βέβαια ενώ όλα αυτά που γίνονται δεν επιδέχονται κάποιας αμφισβήτησης, μας είναι δύσκολο να προσχωρήσουμε και να αποδεχτούμε ή να υιοθετήσουμε την άποψη και τη θέση ότι υπάρχει σχέδιο εφελληνισμού της πατρίδος μας και μάλιστα ότι υπηρετούν αυτή την άποψη Έλληνες πολιτικοί και άλλοι λόγοι, καθηγητές, και να μην περιοριστούμε μόνο στον πολιτικό κόσμο, οι οποίοι δεν ξέρουμε που αποβλέπουν. Δηλαδή αυτά που κάποτε έλεγε ο αλής του μνήμης Κίσιγκερ έρχονται σιγά σιγά να επιβεβαιωθούν και να γίνουν πραγματικότητα. Έχουμε λοιπόν υποχρέωση ως λαός και ως έθνος να βρισκόμαστε σε συνεχή επαγρύπνηση και εγρήγορση όσο διαπιστώνουμε ότι οι κυβερνώντες μας παραμένουν ατάραχοι και ουσιαστικά στρουθοκαμιλίζουν, γιατί ο στρουθοκάμιλος, για να μην βλέπει τον κίνδυνο, βάζει το κεφάλι της μέσα στην άμμο. Δεν θέλουν δηλαδή να δουν κατάματα τους διαγραφόμενους κινδύνους και την επερχόμενη εθνική απειλή από την εσκούμενη ενδοτική και επιθύνεια στον εξωτερικό παράγοντα πολιτική τους. Δυστυχώς, όπως ακούμε συχνά στα δελτία ειδήσεων, όλο το ενδιαφέρον της πολιτικής μας ηγεσίας επικεντρώνεται στο πώς θα διατηρηθεί και θα δημιουργηθεί το πρωτογενές πλεόνασμα, ενώ καμία συζήτηση σε κανενός δεν ιδρώνει το αυτή για το δημογραφικό έλλειμμα. Ακόμα και στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης οι πολιτικοί αρχηγοί δεν έκαναν καμία αναφορά. Όλα αυτά τα θέματα θα τα αναλύσουμε διεξοδικά με τον προσκεκλημένο μας, τον κύριο Άγγελο Βασιλιάδη, γνωστό και από προηγούμενες τηλεοπτικές εκπομπές. Ο κύριος Βασιλιάδης, πρώην πιλότος της Ολυμπιακής Αεροπορίας και νυν πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας μιας πατριωτικής οργάνωσης, η οποία παρεμβαίνει στα δρόμενα και προσπαθεί να
να βοηθήσει στην αλλαγή πλεύσης με επιστολές, με ομιλίες, με συγκεντρώσεις, με παρεμβάσεις γενικώς, δημοσιεύματα, τηλεοπτικές παρουσίες κλπ. Έχει κάνει πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις στο Πολεμικό Μουσείο με πλήθος ακροατηρίων κόσμου. Τον έχουμε λοιπόν κοντά μας και θα προσπαθήσουμε αυτά τα θέματα να τα αναλύσουμε διεξοδικά. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν για την παρουσίαση, κύριε Βασιλιάδη. Έκανα αυτή τη μικρή εισαγωγή για να μπούμε κάπως στο θέμα και να τα πάρουμε ένα-ένα. Εγώ ευχαριστώ πολύ καταρχάς, κύριε Φωτόπουλε, για την πρόσκληση και βεβαίως και το κανάλι για τη φιλοξενία. Ειλικρινά με τιμά η παρουσία μου στην εκπομπή των Πολυτέχνων, διότι η πολύτεχνη είναι το ανάχωμα στο δημογραφικό θάνατο της Ελλάδος και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσον αφορά το θέμα της εκπομπής, είναι εξαιρετικό θέμα ως επιλογή. Βεβαίως αυτό μπορεί να το αναλύει κανείς ώρες πολλές, αλλά δεν έχει σημασία, ως θέμα είναι εξαιρετικό. Θα ήθελα εδώ να κάνω μια διευκρίνηση ότι δεν κινδυνεύει η πατρίδα μας. Η Ελλάδα είναι ευλογημένος τόπος και τον εποφθαλμιούν πάρα πολύ για πολλές χιλιετίες, θα έλεγα. Αυτοί οι οποίοι κινδυνεύουν είναι οι Έλληνες. Επομένως πρέπει να εστιάσουμε στο κίνδυνο καταστροφής του ελληνισμού, ο οποίος συντελείται όχι μόνο τώρα, είναι καιρός που με πάση περιπτώσει υπάρχει αυτό το θέμα. Για να μπορέσει κανείς να απαντήσει στο ερώτημα αυτό, να πει αν όντως υπάρχει σχέδιο καταστροφής του ελληνισμού, υπάρχουν δύο τρόποι. Είτε να συμμετέχει στα κέντρα λήψεως αποφάσεων, το οποίο όπως αντιλαμβάνεστε είναι αδύνατον, εάν δεν είναι ένας από αυτούς οι οποίοι το έχουν επινοήσει αυτό το σχέδιο. Ο άλλος είναι να δει από τα γεγονότα. Δηλαδή να κάτσει, να διαβάσει τα γεγονότα, να τα αναλύσει, να τα δει με κριτική σκέψη και όχι επηρεαζόμενος από τα μέσα μαζικής παραπληροφορήσεως όπως βασικά είναι. Και αν κάτσει και τα δει με κριτική σκέψη και με ανοιχτά μάτια, δεν χρειάζεται, είναι αυτονόητο, ας πούμε. Δηλαδή και ένα παιδί μπορεί να το καταλάβει. Αν κάτσει και δει αυτά τα οποία τεκταίνονται ειδικώς αυτή την περίοδο στην πατρίδα μας, η οποία δέχεται μια πολυμέτωπη επίθεση. Θα πάρουμε λοιπόν το πρώτο θέμα που έχει σχέση με το δημογραφικό κατήφορο. Το έχουμε αναλύσει πάρα πολλές φορές από αυτή την εκπομπή, αλλά δεν θα κουραστούμε να λέμε ότι συνιστά σήμερα τη μεγαλύτερη εθνική απειλή. Ακριβώς. Όπως ξέρετε, τελευταία χρόνια έχουμε δραστική μείωση των γάμων και των γεννήσεων, κύριε Βασιλιάδη. Θα έπρεπε σε κάθε γυναίκα αναπαραγωγικής ηλικίας να αναλογούν 2,1 και παραπάνω παιδιά. Η επίσημη πολιτεία δίνει 1,3, όμως μέσα σε αυτό το 1,3 περιλαμβάνονται και οι γεννήσεις των αλλοεθνών, που δεν ξέρουμε αν θα καθίσουν και τι βλέψεις έχουν. Ήδη τώρα ψάχνουν να δουν αν υπάρχουν μέσα και άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτές τις απόψεις των τζιχαντιστών και λοιπά μέσα στην Ελλάδα, που έχουν μπει από την αθρώα ζωή των μεταναστών. Δεν εξασφαλίζεται λοιπόν η ανανέωση των γενεών και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι το 20% του πληθυσμού είναι πάνω από 65 ετών. Αυτό έχει επίπτωση και στα ασφαλιστικά ταμεία, δηλαδή οι άνεργοι και οι συνταξιούχοι υπερτερούν κατά μεγάλο ποσοστό αυτόν του ενεργού πληθυσμού. Δεν μπορεί λοιπόν μια χώρα με αυτές τις συνθήκες να μιλάει για ανάπτυξη, να μιλάει για προοπτική, να μιλάει για ένα σωρό άλλα πράγματα. Επομένως πρέπει να πούμε ότι από το 1998 μέχρι και το 2003 είχαμε υπεροχή των θανάτων έναντι των γεννήσεων. Ανεκόπη κάπως με κάποια μέτρα που είχε πάρει η κυβέρνηση τότε το 2004 και λοιπά, κάπως αυτή η κατάσταση. Μέχρι το 2011 δεν είχαμε υπεροχή των θανάτων, ωστόσο όμως πρέπει να πούμε ότι η υπεροχή των γεννήσεων οφειλόταν και στις γεννήσεις των άλλων εθνών. Ακριβώς. Και πρέπει να ξέρετε ότι αυτοί που εισέρχονται στην πατρίδα μας είναι κυρίως νέοι, έτσι, έχουν μικρό ποσοστό θανάτου, δηλαδή συγκριτικά με εμάς, εμείς έχουμε το μεγάλο θάνατο. Ναι. Και από το 2011 άρχισε πάλι να έχουμε υπεροχή. Να σας πω λοιπόν ότι το 2012 είχαμε 100.371 γεννήσεις και 116.670 θανάτους.
Από αυτές οι γεννήσεις των αλλοεθνών ήταν 15.420 και των Ελλήνων 84.852. Αν σκεφτούμε ότι το 1932 με πολύ λιγότερο πληθυσμό είχαμε 185.000 γεννήσεις, 185.500 γεννήσεις και είχαμε μια υπεροχή κατά 66.000 έναντι των θανάτων, μπορούμε να κάνουμε σύγκριση. Διότι και τότε οι οικονομικές συνθήκες δεν ήταν καλύτερες και ο πληθυσμός, ας πούμε, ζούσε στην ανέχεια, ας πούμε. Ναι. Έτσι, αντιλαμβανόμεθα αυτό. Επομένως, πρέπει να ληφθούν μέτρα, γιατί και τα μέτρα που είχαν ληφθεί και είχαν ανακόψει αυτή την αρνητική πορεία δεν ήταν αποτελεσματικά πλήρως, διότι και αυτά είπαμε ότι πρέπει ο δείκτης γενικότητας να φτάσει να ξεπεράσει το 2,1. Δεν είχαν φτάσει εκεί. Τα τελευταία λοιπόν χρόνια, κύριε Βασιλιάδη, ασκείται μια αντιπολιτεχνική, αντιδημογραφική και θα έλεγα και αντιοικογενειακή πολιτική. Ακριβώς. Επιστέγασμα αυτής της αντικυβερνητικής και αντιπολιτεχνικής πολιτικής ποιο ήταν? Η φορολογική εξομοίωση των πολυτέκνων με τους άγαμους και τους άτεκνους. Δηλαδή τα παιδιά σήμερα θεωρούνται τεκμήριο. Εν μια ανοιχτή αποφάσισε το Οικονομικό Επιτελείο της Κυβέρνησης και κατήργησε αυτές τις φοροαπαλλαγές και πολλοί στις πολυτεχνικές οικογένειες είναι γεγονός ότι έχουν περιέλθει σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Διότι παιδιά που είχαμε και το πρόβλημα των μεταγραφών, το οποίο προσπαθούν κάπως να το αυλύνουν τώρα, δεν μπορούσαν ούτε τα παιδιά τους να σπουδάσουν. Πολλά παιδιά τα ακούγαμε, λιποθυμάγανε στα σχολεία, δεν μπορούσαν. Υπάρχουν οικογένειες που πραγματικά βρεθήκαν σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση και σήμερα κινδυνεύουν ακόμα να χάσουν το σπίτι τους, δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν ούτε τις φορολογικές τους υποχρεώσεις, ούτε τα όποια δάνεια κλπ. Αυτή είναι η κατάσταση δημογραφική και ενώ το Σύνταγμα και μιλάει περί ισότητος, έχουμε δηλαδή εδώ συνταγματική εκτροπή, διότι στην παράγραφο 5 του άρθρου 4 του Συντάγματος περί ισότητος των Ελλήνων αναφέρει ότι οι Έλληνες πολίτες συνεισφέρουν χωρίς διακρίσεις στο δημόσια βάρη ανάλογα με τις δυνάμεις τους. Επομένως, εδώ πέρα πώς μπορείς εσύ, δεν παραβιάζεις την αρχή της ισότητας? Αυτή δεν είναι μεγαλύτερη. Φυσικά. Και στο άρθρο 21, την παράγραφο 2, λέει ότι οι πολίτες δικαιούνται της ειδικής φροντίδας του κράτους. Και βάλανε, για να το φαλκιδεύσουν και αυτό, οικονομικά κριτήρια, εισοδηματικά κριτήρια, και ήρθε και το Συμβούλιο της Επικρατείας, έχει βγάλει απόφαση του 2001. Και υπάρχει και πάγια νομολογία ότι δεν τίθεται θέμα ισότητας, λέει, ειδικά για τους πολυτέκνους, επειδή οι πολίτεκνοι εξυπηρετούν το ευρύτερο δημόσιο συμφέρον λόγω της υπογεννητικότητας. Στο άρθρο 21 λέει: οι πολίτεκνοι δικαιούνται της ειδικής φροντίδας του κράτους και δεν κάνει διαχωρισμό. Και όταν βάλανε όρια εισοδήματος, τόσο το Συμβούλιο της Επικρατείας όσο και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής είπε ότι αυτό είναι ο νόμος αντισυνταγματικός. Ωστόσο η κυβέρνηση τον προώθησε, τον εφαρμόζει. Και να πούμε και κάτι άλλο, ότι στο άρθρο 5 του άρθρου 21 λέει: ο σχεδιασμός και εφαρμογή δημογραφικής πολιτικής καθώς και η λήψη όλων των αναγκαίων μέτρων αποτελεί υποχρέωση του κράτους. Τι κάνει λοιπόν το κράτος για να ανακόψει αυτό τον κατήφορο, το δημογραφικό? Έχουμε μεταβληθεί σε χώρα γερόντων και απομάχων. Για τη φροντίδα που λέτε, όντως φροντίζει να τους εξοντώσει τους πολυτέκνους στο κράτος. Είναι γεγονός. Λοιπόν, τα δικά μου στοιχεία λένε ότι αυτή τη στιγμή ο δείκτης γεννήσεως στην Ελλάδα είναι γύρω στο 0,6, δηλαδή περίπου μισό παιδί ανά οικογένεια. Το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, είναι τραγικό και βεβαίως σε βάθος όχι πολλών δεκαετιών, ενδεχομένως 2 και ίσως λέω και πολλά, σε μια 20ετία, να είμαστε και με ψηφία μέσα στην Ελλάδα οι Έλληνες. Έχει βγει αυτό το εξάλλου, όπως τονίσατε. Έχουν κάνει προβολή των δικτών, δημογραφικών δικτών φυσικά. Και δείχνουν ότι πραγματικά προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι. Και όπως βλέπετε, η πολιτεία δεν κάνει κανένα βήμα προς την αντίθετη κατεύθυνση, διότι όπως διαφαίνεται, η πολιτεία θέλει να τους εξοντώσει τους Έλληνες. Λοιπόν, είπατε προηγουμένως ότι οι αλλοδαποί οι οποίοι έρχονται στην Ελλάδα είναι όλοι οι περισσότεροι νεανικής ηλικίας. Είπε κάποια στιγμή αρχηγός κόμματος, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε το όνομα, ότι στις ηλικίες από 18 μέχρι 45, που είναι οι παραγωγικές ηλικίες για έναν άνθρωπο, οι αλλοδαποί υπερτερούν σε σχέση με τους Έλληνες. Και σίγουρα θα είχε στοιχεία, δεν λένε αρχηγοί κομμάτων ότι θέλουν, εν πάση περιπτώσει. Όντως πιστεύω ότι ισχύει αυτό το πράγμα.
ασχέτως ας μας λένε ότι είναι οι αλλοδαποί 700.000 και 800 και λοιπά. Μου είχε πει φίλος, ο οποίος ήταν περιφερειακός διευθυντής της αστυνομίας, και αυτό προ-διετίας, τριετίας, ότι είχε στα χέρια του στοιχεία ότι υπήρχαν στην Ελλάδα καταγεγραμμένα από τις εταιρείες φορητής τηλεφωνίας 4 εκατομμύρια τηλέφωνα σε ονόματα αλλοδαπών. Πώς είναι 700.000, ενώ υπάρχουν 4, έχουν από 5 τηλέφωνα ο καθένας, αν είναι δυνατόν ποτέ. Και αυτό ήταν περίπου προτριετίας, έτσι. Οπότε αντιλαμβάνεστε πόσος περίπου είναι ο αριθμός. Γιατί κάποιοι που λένε, ξέρω εγώ, ότι μπορεί να προσεγγίζουν τα 5 εκατομμύρια και ενδεχομένως να είναι η αριθμή αυτή πραγματική. Απλώς δεν θέλουν να μας δείξουν το πρόβλημα που υπάρχει για να μην το αντιληφθούμε και ξυπνήσουμε κάποια στιγμή. Βασιλιάδη, από τις αρχές δεκαετίας του 90, όταν παρουσιάστηκε αυτό το φαινόμενο, ήμουν σε μια τηλεοπτική εκπομπή. Υπήρχε εκπρόσωπος των Πακιστανών, ήταν πρόεδρος και εγώ που είναι εδώ μέσα. Μάλιστα. Και του έκανα την εξής ερώτηση. Του λέω: εσείς λέτε ότι ζείτε με $1 την ημέρα. Ναι ή όχι? Ναι, μου λέει. Πού βρίσκετε λοιπόν τα χρήματα και δίνετε στον Τούρκο τηλέμπορο $2.000 και $2.500 το κεφάλι για να σας μεταφέρει από τα παράλια της Μικράς Ασίας στην Ελλάδα, τη στιγμή που για να φτάσετε στα παράλια της Μικράς Ασίας θέλετε άλλους 2-3 ενδιάμεσους σταθμούς, γιατί μιλάμε για τεράστιες αποστάσεις. Μου λέει: πουλάμε, λέει, τα οικόπεδά μας. Ναι. Σε εμπόλεμη περιοχή, του λέω: δεν αφήσει τα παραμύθια. Επομένως, κοιτάξτε, κάτι λέει αυτό, ότι κάπου Σαουδάραβες κεφαλαιούχοι, άλλοι οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν το μουσουλμανικό και να το επιβάλλουν το μουσουλμανικό στοιχείο στην Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη τώρα προσπαθεί να ξυπνήσει με αυτά τα φαινόμενα των τζιχαντιστών. Γιατί το χριστιανισμό τον έχουν, η Γαλλία έχει πλήρως αποθρησκειοποιηθεί. Αυτό ζητάνε και στην Ελλάδα, με όλα αυτά τα οποία κάνουν, έτσι, με την κατάργηση της Κυριακής Αργίας, με το σύμφωνο συμβίωσης κλπ. Όταν λοιπόν τους λέμε κάποια φορά, γιατί εξομοιώσατε τους πολυτέχνους με τους άτεχνους, λέει: εσάς σας δίνουμε το επίδομα, λέει, στους πολυτέχνους. Το οποίο είναι αστείο, έτσι. Το οποίο επίδομα, βέβαια, τους πολυτέχνους, κοιτάξτε να δείτε, αυτό καθιερώθηκε καταρχήν να το λέμε κάθε φορά και να γίνει συνειδητό και στους κυβερνώντες ως κίνητρο δημογραφικό και ως, πώς να το πούμε, επειδή η πολύτεκνη οικογένεια πληρώνει ΦΠΑ, διότι είναι εξορισμού υποχρεωμένη να αγοράζει περισσότερα αγαθά σε είδη ενδύσεως, τροφών, να κάνει μεγαλύτερη χρήση των υπηρεσιών, γιατί έχει παιδιά που πρέπει να μάθουν ξένες γλώσσες, να σπουδάσουν, για θέματα υγείας κλπ. Πληρώνει ΦΠΑ 23%. Ως αντιστάθμισμα παίρνει το επίδομα. Του δίνει το επίδομα και δεν είναι για αυτό που λένε. Έπειτα βάλανε, ας πούμε, να παίρνει επίδομα και αυτός που είχε ένα παιδί. Κάμια αντίρρηση. Αλλά όμως δεν το ζήτησαν αυτοί. Δηλαδή δημιουργήσαν ένα λαλούμ χωρίς λόγο και χωρίς αιτία. Ενώ εμείς, συμμεριζόμενοι την οικονομική κατάσταση, είχαμε ζητήσει από το κράτος: κοιτάξτε, μην τα πειράξετε, μειώστε κατά ποσοστό 15%. Συμμετέχοντας και εμείς σε όλα στην οικονομική κατάσταση, όπου και να επιβαρυνθούν σε όλα τα βάρη. Όπως επιβαρύνονται, γιατί βγαίνουν πολλοί ανεγκέφαλοι και λένε άλλοι αυτόν και άλλοι, λέει, θα πληρώνουν. Ελαφρά την καρδία. Δηλαδή αυτή τη στιγμή. Ή ελαφρά την καρδία ή βαριά τη τσέπη. Δεν ξέρω, μπορεί να πληρώνονται για να τα λένε αυτά. Γιατί είναι πολλοί που πληρώνονται για να κάνουν ζημιά. Δηλαδή αυτοί οι οποίοι απελευθέρωσαν την πατρίδα μας και θυσιάστηκαν και βλέπανε το μέλλον για τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους κλπ. Εμείς πρέπει να μην μιλάμε. Δεν βλέπουμε την κατάσταση που πάει. Τουλάχιστον ο λεγόμενος αντιρατσιστικός, ο οποίος κατ' ουσίαν δεν είναι αντιρατσιστικός νόμος, είναι ρατσιστικός εις βάρος των Ελλήνων, έτσι. Το μόνο που κάνει είναι να αφαιρεί κάθε δικαίωμα από τους Έλληνες, είτε λόγου, είτε γραφής, είτε οτιδήποτε, και να τα δώσει στους άλλους, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε, δεν πρέπει να έχουμε δικαίωμα εμείς να διαμαρτυρηθούμε για τίποτα. Πρέπει να το έχουμε ραμμένο το στόμα. Όσοι ακόμη, εν πάση περιπτώσει, αρθρώνουμε λόγο και αντιστεκόμαστε, διότι οι περισσότεροι έχουν παραδοθεί. Και αυτό είναι που με θλίβει ιδιαιτέρως. Εν πάση περιπτώσει, για να μην φύγουμε από το θέμα το δημογραφικό. Ναι. Να πούμε και κάτι άλλο. Βεβαίως. Σύμφωνα με τα κριτήρια του ΟΗΕ, λέει, όταν στη σύνθεση του πληθυσμού οι ηλικιωμένοι άνω των 65 ξεπερνάνε το 8%, η χώρα χαρακτηρίζεται εγκυρασμένη. Σωστό. Όταν εμείς λοιπόν έχουμε φτάσει στο 20%. Το 20%. Δεν μπορούμε και πια θα μιλάμε. Αντιλαμβάνεστε σε τι κατάσταση είμαστε. Και έχει επίπτωση στα ασφαλιστικά ταμεία, έτσι, τα οποία δεν μπορούν σήμερα. Διαβάζουμε ότι το ΙΚΑ ήδη έχει μέχρι τέλος του χρόνου 700 εκατομμύρια έλλειμμα για να αντιμετωπίσει συντάξει. Πού θα οδηγήσει αυτό και πού οδηγεί? Θα αυξηθούν τα χρόνια
υπηρεσίας των εργαζομένων, θα μειωθούν περαιτέρω οι συντάξεις και δεν ξέρουμε μέχρι ποιο σημείο εξαθλίωσης θα οδηγηθούμε, ας πούμε, ως λαός. Ναι, διότι αυτά δεν υπήρξε καμιά πρόνοια. Και δεν υπάρχει πρόνοια. Και αντί να χτυπάει ο κόρδον του κινδύνου αυτή τη στιγμή, βλέπεις μια αδράνεια, βλέπεις... Όχι κύριε Φωτόπουλε, εγώ επιμένω να λέω ότι υπάρχει πρόνοια και θα συνεχίσω να το λέω, αλλά προς την αντίθετη κατεύθυνση, έτσι. Δεν είναι αντίθετο θέμα. Το κράτος φροντίζει για τη γενεκτονία των Ελλήνων. Και το λέω ευθαρσώς αυτό. Λοιπόν, ακούστε, έβγαλε το Υπουργείο Εσωτερικών το 2011 μία εγκύκλιο, η οποία λέει ότι πρέπει με κάθε τρόπο να ενισχυθεί η μετανάστευση στην Ελλάδα. Και μόνο, λέει, με αυτόν τον τρόπο μπορεί να αντιμετωπιστεί το δημογραφικό πρόβλημα. Τι έχετε να πείτε τώρα από αυτού? Εγκύκλιο του Υπουργείου Εσωτερικών. Δηλαδή, τι λέει? Εξοντώστε τους Έλληνες και αντικαταστήστε τους με τους αλλοδαπούς. Άρα, τι λέμε τώρα αν έχει πρόνοια? Ποια πρόνοια? Πρόνοια προς την αντίθετη κατεύθυνση, έτσι. Και να πούμε εδώ πέρα έτσι επιγραμματικά κάποια πράγματα, γιατί είναι τεράστιο και μόνο με το δημογραφικό μπορεί να φάει κάποιος ώρες πολλές να μιλάει. Λοιπόν, ένα δημοσίευμα προχθεσινό σε εφημερίδα έλεγε ότι ο μέσος όρος ηλικίας των Τούρκων είναι 27, τα 27 έτη, ενώ στην Ελλάδα είναι 42. Καταλαβαίνετε δηλαδή, αν κάνουμε τη σύγκριση, τι προϊονίζει αυτό για το μέλλον. Λοιπόν, έχουμε την πολιτική του ενός τέκνου από την Ατζέντα 21, η οποία προωθείται μέσω του ΟΗΕ. Έχει ήδη γίνει στην Κίνα, όπως ξέρετε. Έχουμε μιλήσει στο παρελθόν. Έχει γίνει ήδη στην Κίνα. Σιγά σιγά το φέρνουν και στην Ευρώπη. Σε λίγο, δηλαδή, θα νομοθετήσουν ότι όποιος θα κάνει πάνω από ένα παιδί θα έχει κυρώσεις. Έτσι δεν θέλουν να κάνουν παιδιά πλέον γενικώς οι άνθρωποι, αλλά ιδιαίτερως οι Έλληνες, επειδή τους ενοχλούν περισσότερο από ό,τι οι υπόλοιποι. Ένας καινούριος όρος, ο οποίος έχει εμφανιστεί τα τελευταία χρόνια, οικογενειακός προγραμματισμός. Υπάρχουν, λέει, σύμβουλοι οικογενειακού προγραμματισμού που πας εκεί πέρα και αυτοί σου συστήνουν αν πρέπει να κάνεις παιδιά ή δεν πρέπει να κάνεις και μην κάνεις πολλά παιδιά, γιατί είναι μπελάς, ξέρω εγώ, στο κεφάλι σου, δεν θα προλαβαίνεις να βλέπεις και τηλεόραση και ούτω καθεξής. Αυτά είναι γελοιότητες. Αυτό ειδικά έχει γίνει μόνο και μόνο για να είναι. Και αυτό πιστεύω προϊόν της όλης μεθοδεύσεως, αυτός ο οικογενειακός προγραμματισμός. Μετά οι αμβλώσεις, βεβαίως, αναφερθήκατε κι εσείς προηγουμένως. Πρώτη στην Ευρώπη η Ελλάδα. Δεν ξέρω τι λένε τώρα αυτοί οι γιατροί και οι γυναικολόγοι. Αν είναι μάλιστα και από αυτούς που κάνουν τις εκτρώσεις, τι θα λένε, ότι είναι περισσότερες, ότι είναι λιγότερες και ότι δεν γίνονται. Εν πάση περιπτώσει, 500.000 ξέρουμε ανεπισήμως ότι είναι ο αριθμός. Έτσι, έχει μειωθεί, λέγανε, και λόγω της εμφάνισης του AIDS κλπ. Διότι έχουμε άλλους τρόπους, ας πούμε. Δεν το πιστεύω, κύριε Φωτόπουλε. Δεν το πιστεύω ότι έχει μειωθεί. Δεν είναι τόσο μεγάλος αριθμός, αλλά πάντως υπήρχε μια έρευνα. Εντάξει, αν δεν είμαστε πρώτοι στην Ευρώπη και γίναμε τώρα δεύτεροι, έχει καμία σημασία πρακτική? Γιατί κοιτάξτε και αυτοκτονίες που γίνονται. Μιλάνε και αυτό τον αριθμό τον κρύβουν επιμελώς, ας πούμε. 2 την ημέρα είναι. Λοιπόν, 2 την ημέρα καταγεγραμμένες. Αν είναι 6.000, ας πούμε, που λένε έχουν. Βεβαίως, πάνω από 7 είναι αυτή τη στιγμή. Πολύ σεβαστός αριθμός και αυτό το κρύβουν. Τις αυλώσεις τις κρύβουν. Και προς τιμήν τους οι Άγγλοι, περίεργο αυτό, δεν ξέρω πώς συνέβη, μάλλον από λάθος, είχαν βάλει σε όλες τις τάσεις στην Αγγλία, στο Λονδίνο τουλάχιστον και δεν ξέρω και σε άλλες, ένα πίνακα, ο οποίος έδινε τα στατιστικά στοιχεία αυτών τα οποία συμβαίνουν σήμερα στην Ελλάδα. Ότι ξέρω εγώ υπάρχουν καθημερινά 2 αυτοκτονίες, ότι κλείνουν τόσες επιχειρήσεις, ότι η ανεργία έχει φτάσει σε αυτό το ποσοστό κλπ. Όλες τις συνέπειες της μεθοδευμένης και αυτής μεθοδευμένης οικονομικής κρίσεως, η οποία έχει επέλθει στην πατρίδα μας, και το έβαλαν ως διαφήμιση και το έβλεπε ο κόσμος στη στάση, δηλαδή του τι συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα. Λοιπόν, και εγώ αυτό, ναι, από τα περίεργα των άκρων, εν πάση περιπτώσει, είναι προς τιμήν τους αυτό. 2 λοιπόν είναι αυτοί επισήμως οι αυτοκτονίες κατά μέσο όρο την ημέρα. Τα κρύβουν αυτά, ποιος θα βγει να τα πει? Λοιπόν, στις αμβλώσεις, λοιπόν, πρώτη στην Ευρώπη, τρίτη μετά από Βραζιλία και Ιαπωνία στον κόσμο. Κανείς δεν κάνει τίποτα. Και εγώ έχω παράπονο και από την Εκκλησία, ούτε η Εκκλησία μιλάει. Θα μπορούσε να κάνει χαμό η Εκκλησία και να το ανατρέψει. Αυτό δυστυχώς δεν το κάνει. Λοιπόν, ο οικονομικός πόλεμος που δεχόμαστε, αύξηση ανεργίας, τι συνέπειες έχει? Τη μείωση των γάμων, άρα για ποια παιδιά μιλάμε, για ποια δημογραφική πολιτική μιλάμε? Και μετά την μετανάστευση των νέων. Πόσοι φύγανε μέχρι τώρα? Έχουν φύγει 40-50.000 νέοι και έχουν πάει. Μιλάνε για πολλούς περισσότερους. Ωραία. Μάλιστα αυτό, γιατί είναι κακό για την Ελλάδα, εκτός το ότι φεύγουν τα καλά μυαλά, για όλους αυτόν τον κόσμο η Ελλάδα εξόδεψε κάποια χρήματα. Φυσικά. Έκανε μια επένδυση. Βεβαίως. Είχαμε δωρεάν παιδεία, δωρεάν πανεπιστήμια, δωρεάν συγγράμματα. Έτσι. Και όλα αυτά. Φτάσουν αυτοί να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Και όλα αυτά πάνε. Ακριβώς. Λοιπόν, επειδή λέτε Γερμανία, αν ακούσατε
επανέφερε το Υπουργείο Παιδείας στο θεσμό των προτύπων σχολείων. Έτσι. Και εγώ παραξενεύτηκα, λέω, μα αυτοί, εφόσον μόνο καταστρέφουν, αυτό ως επιλογή επαναφορά των προτύπων σχολείων είναι πάρα πολύ καλό. Και μου εξήγησε ένας λυκειάρχης γιατί συμβαίνει αυτό. Μου λέει, δεν ξέρει γιατί. Λέω, δεν ξέρω, και μου προξενεί απορία. Ακούστε, λέει, παραπονέθηκαν οι Γερμανοί ότι δεν μπορούν πλέον να επιλέξουν μυαλά ελληνικά για να πάνε στο εξωτερικό και να δουλέψουν για αυτούς. Αυτοί το ζήτησαν, λέει, το μέτρο. Και ξαναγίνανε τα πρότυπα σχολεία για να μπορούν οι ξένοι να επιλέγουν ποιους θα παίρνουν να δουλέψουν για αυτούς. Καταλάβατε. Να αναβαθμιστεί η παιδεία για λόγους σκοπιμότητας. Για λόγους σκοπιμότητας. Βέβαια, την παιδεία σε όλες τις βαθμίδες την έχουμε καταστρέψει την παιδεία, καλά, τη γλώσσα μας, τον πολιτισμό μας. Ναι. Έχουμε ξεφύγει και τη θρησκεία μας, την έχουμε ήδη με αυτά τα οποία προωθούνται και που είπατε κι εσείς. Τώρα άκουσα πολιτικό, τα αρχεία από αρχήλη πολιτικού, από τους επώνυμους, τους μεγάλους πολιτικούς, ναι, να λέει ότι εφόσον η Ευρώπη έχει το σύμφωνο της συμβίωσης, να το κάνουμε κι εμείς. Καταργείται δηλαδή και ο θεσμός της οικογένειας όπως τον ξέρουμε, της πατροπαράδοτης οικογένειας, ας πούμε, κλπ. Της ευλογημένης οικογένειας, και έχουμε το σύμφωνο συμβίωσης. Έχουμε εντάξει και η Εκκλησία τον ομοφυλόφιλο δεν τον διώχνει, όλους τους αγκαλιάζει και τους καλούς και σωστό είναι αυτό, κύριε Φωτόπουλε. Αλλά άλλο όμως αυτό. Και άλλο να το κάνεις θεσμό και να το προωθείς. Και να το προωθείς. Και τη διαστροφή να την προβάλλεις ως τρόπο ζωής. Δεν ψηφίστηκε αυτό στο Ευρωκοινοβούλιο. Στην προηγουμένη Ευρωβουλή, έτσι, όχι στην τελευταία. Ψηφίστηκε η νομιμοποίηση του τρίτου φύλου. Και δεν υπήρξε ένας Έλλην ευρωβουλευτής, ένας δεν υπήρξε, κύριε Φωτόπουλο, να το καταψηφίσει ένας. Είτε το υπερψήφισαν ή είχαν πάει, λέει, για καφέ και τους ξέφυγε και άργησαν να μπουν στην ψηφοφορία. Λοιπόν, αυτά είναι δείγματα. Όλα του... Ο Λουξεμβούργος ήρθε με το φίλο του εδώ πέρα. Και ο άλλος ο υπουργός της Ολλανδίας και της Γερμανίας ήταν με το φίλο. Πάλι με τον άντρα του. Ήρθε, δηλαδή, γελιότητες, εντάξει. Γελιότητες. Δεν βρίσκουν αντιστάσεις, κύριε Φωτόπουλε. Δεν βρίσκουν αντιστάσεις. Εάν έβρισκαν αντιστάσεις εδώ πέρα, και αντιστάσεις από που κυρίως η πολιτεία. Αλλά η πολιτεία είναι πουλημένη, έτσι, δεν το συζητάμε. Αν έβρισκαν αντιστάσεις, δεν θα τολμούσαν να τα κάνουν αυτά. Και επίσης, ξαναλέω ότι δεν υπάρχει εκκλησία. Πού είναι η εκκλησία σε όλα αυτά? Είπαμε για τις αμβλώσεις σε αυτό το θέμα. Όχι είπαμε τους ομοφυλοφίλους που θα τους αγκαλιάζεις, έτσι. Διότι είναι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν ψυχικά. Αλλά άλλο αυτό και άλλο να το νομιμοποιείς. Άλλο να το προβάλλεις και να βλέπουν αυτά τα δείγματα τα παιδιά μας. Προσέξτε. Δεν υπάρχει εκπομπή σήμερα τηλεοπτική, η οποία κατά κόρο να μην έχει έναν ομοφυλόφιλο μέσα, έτσι. Τι βλέπουν τα παιδιά που κάθονται, τι θεωρούν ότι αυτό είναι κάτι το φυσιολογικό, έτσι. Εντάξει, κάνε στο σπίτι σου ό,τι θέλεις. Κάνε με τις παρέες ό,τι θέλεις. Μη μας περνάς όμως εμάς αυτά τα μηνύματα, τα οποία τα βλέπουν παιδιά, τα οποία δεν είναι ακόμα σε φάση να κρίνουν αν αυτό είναι κάτι σωστό, κάτι φυσιολογικό ή κάτι λάθος. Δηλαδή, αν έχουμε τέτοιες περιπτώσεις σε μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού των νέων ανθρώπων, έχουμε τα ναρκωτικά. Έχουμε όλον αυτόν τον εκμαυλισμό, ας πούμε, όλη την ισοπαίδωση των πάντων. Βεβαίως. Και αν χρειαστεί και γίνει ένα θερμό επεισόδιο. Ποιος θα πάει να πολεμήσει, να πούμε. Αν γίνει ένα θερμό επεισόδιο, ομιγέννητο, ας πούμε. Ποιος να πάει να πολεμήσει, κύριε Φωτόπουλε? Οι έννοιες, οι πατροπαράδοτες έννοιες αυτές της λεβεντιάς, του ηρωισμού, του αλτρουισμού και τέτοια, αυτά έχουν εκφυλιστεί τελείως. Καταρχάς έχουν αφαιρεθεί από τα σχολικά βιβλία. Λοιπόν, δεν ξέρουν για ποιο σκοπό θα έπρεπε να πάνε να πολεμήσουν σήμερα τα παιδιά. Δεν βρίσκουν κανένα λόγο να πάνε να το κάνουν. Καταλάβατε. Είναι θέμα παιδείας. Και αυτό είναι θέμα παιδείας. Αλλά για το προηγούμενο που λέγαμε, για την χαλάρωση των ηθών, για την ομοφυλοφιλία που λέτε, είχε τον προηγούμενο χρόνο, λίγο πριν το καλοκαίρι, Δημοτικό Σχολείο των Αθηνών έκανε ομιλία για την ομοφοβία και το ρατσισμό. Ξενοφοβία. Όχι ξενοφοβία, ομοφοβία. Και το φόβο κατά των διαφορετικών στην σεξουαλική αυτή επιλογή, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, έγινε σε Δημοτικό των Αθηνών. Άρα σίγουρα υπήρχε γνώση του Υπουργείου Παιδείας και δεν έκανε τίποτα το Υπουργείο. Και επίσης σε σχολεία του εξωτερικού, το οποίο κάποια στιγμή να δείτε ότι θα προσπαθήσουν να το φέρουν και εδώ, έχουν καθιερώσει, λέει, κάποια μέρα που πηγαίνουν όλα τα παιδιά με ροζ ρούχα. Για να μην ξεχωρίσουν, λέει, αν είναι αγόρια, κορίτσια. Δηλαδή κάτι πράγματα εντελώς διαστραμμένα. Δεν ξέρω αν μπορεί να τα εξηγήσει αυτά ανθρώπινος νους. Και επίσης, ακούστε τώρα και το άλλο, το οποίο δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. 6 Οκτωβρίου είναι αργία, λέει, στα σχολεία. Το έχετε μάθει αυτό? Όχι. Αργία στα ελληνικά σχολεία.
θα γίνουν, λέει, αθλητικές εκδηλώσεις και το θέμα θα είναι όλοι ίσοι, δεν είμαστε διαφορετικοί. Δηλαδή αρχίζουν πάλι και εκεί την ομοφυλοφιλία να την περνάνε μέσα στα σχολεία, μέσω των αθλητικών εκδηλώσεων. Δεν ξέρω ακριβώς πώς το έχουν μεθοδεύσει και θα γίνονται, λέει, ομιλίες, θα φτιάξουν αφίσες, ζωγραφιές και ούτω καθεξής. Βλέπετε πώς σιγά σιγά τα βάζουν. Δηλαδή, δεν είναι αυτή τη στιγμή μια κερκόπορτα ανοιχτή, είναι πάμπολες ανοιχτές. Και μπαίνουν συνεχώς πράγματα τα οποία μας τελικώς καταστρέφουν τα θεμέλια. Και αυτά όλα εντάσσονται μέσα στον αφελινισμό. Γιατί ένας λαός χωρίς πνευματική καθοδήγηση, χωρίς παιδεία και αγωγή. Διότι στη σχολεία είπαμε δεν είναι να μάθει το παιδί να αποστηθίζει και να μάθει. Το τελευταίο είναι αυτό. Το τελευταίο. Χρειάζεται παιδεία και αγωγή. Γι' αυτό βλέπετε να είναι σε έξαρση ο χουλιγανισμός. Σκοτώνει στα γήπεδα επειδή του έβρισε την ομάδα. Οι βανδαλισμοί στα σχολεία. Αυτά τα λεγόμενα τα γκράφιτι που καταστρέφουν τα μνημεία τέχνης. Αυτό που είναι ο πολιτισμός μας. Κοιτάξτε, κύριε Φωτόπουλε. Και έλεγε ένας καθηγητής του Πανεπιστημίου, όταν πηγαίνουν, λέει, και καθαρίζουν αυτά τα γάλματα, λέει, 3, 4 και 5 φορές, ας πούμε, αυτό μετά αποσαφρώνεται, λέει, το μάρμαρο και ξέρω εγώ τι, και καταστρέφεται. Αυτά είναι δημιουργήματα τέχνης, ας πούμε. Και δεν τα έχουμε καθοδηγήσει τα παιδιά μας. Πηγαίνουν ελαφρά την καρδιά και πάει και μου τζουρώνει, ας πούμε. Είχαμε κάνει μια επιστολή αυτό αρχές του χρόνου στην Ακαδημία για αυτό το θέμα των γκράφιτι, την οποία την έχουν ψιλοκαταστρέψει στην Ακαδημία, μονίμως την πάνε και τη ζωγραφίζουν. Ναι. Και δυστυχώς η φύλαξη είναι πλημελής και η ζημιά που γίνεται είναι μη αναστρέψιμη. Διότι αυτά φανταστείτε ότι. Στο πανεπιστήμιο δεν είχαν σπάσει το χέρι του κοραή και ποια γάλματα είναι εκεί πέρα. Ναι. Λοιπόν, για αυτά που είπατε, βία, χουλιγανισμό κλπ., είναι όλα συνέπεια της παιδείας, κύριε Φωτόπουλε. Όταν ανοίγει το παιδί το σχολικό βιβλίο και διαβάζει μόνο μπουρδες μέσα, στην κυριολεξία μπουρδες, δεν έχει καμία σχέση με τα αναγνωστικά με τα οποία μεγάλωσε η δική μας γενιά και οι προηγούμενες. Λοιπόν, λογικό είναι όταν βλέπεις μία σχήμια είτε στο σχολείο είτε στο σπίτι στην τηλεόραση που τα παρκάρουν οι γονείς τα παιδιά γιατί έχουν άλλες ασχολίες. Λοιπόν, όταν βλέπεις μία σχήμια, βλέπει μία σχήμια όλο το 24ωρο το παιδί, λογικό είναι να καταφύγει σε χουλιγανισμούς και βία. Λογικό είναι. Αυτά βλέπει η ψυχή του, αυτά εξωτερικεύει μετά. Και μια μιλάμε για τα σχολεία. Υπάρχει μια έρευνα που δημοσιεύτηκε σε πολιτική εφημερίδα που λέει τα αρχαία κάνουν τους μαθητές πιο έξυπνους. Γιατί και αυτά τα έχουμε σχεδόν. Όχι σχεδόν. Αποβάλει εξ ολοκλήρου. Και έχει ολόκληρο το στοιχειοθετεί και μάλιστα έχει βραβευτεί μια. Ναι, λοιπόν, ακούστε. Έκαναν πιλωτικά μια απόπειρα οι Άγγλοι. Αυτή είναι η λύθη και εμείς είμαστε οι έξυπνοι. Στα δημοτικά του σχολεία και έβαλαν τα αρχαία ελληνικά από την πρώτη δημοτικού. Αυτό έγινε πιλωτικά πέρσι και από φέτος έγινε υποχρεωτική η διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών στην πρώτη δημοτικού για τους Άγγλους. Εμείς οι Έλληνες δεν πρέπει να μάθουμε αρχαία ελληνικά, διότι ακριβώς είπατε κάνουν τους μαθητές πιο έξυπνους. Αλλά άμα γίνουν έξυπνοι οι Έλληνες, όπως έλεγε ο άλλος, ο Κίσιγκερ που είπατε στην αρχή, είναι επικίνδυνοι άμα είναι έξυπνοι. Αλλά πρέπει να είναι ηλίθιοι οι Έλληνες. Και να τους κάνουμε ηλίθιους, αυτό ακριβώς πρέπει να τους βγάλουμε τα αρχαία στην άκρη. Πρέπει την παιδεία να την κάνουμε για γέλια. Τα βιβλία, δηλαδή τα σημερινά, τα σχολικά, είναι για πέταμα όλα. Όλα για πέταμα. Από τον πολιτισμό, από την παιδεία, από την ιστορία, από τη θρησκεία. Όλα αυτά. Και έχουν γίνει όλα αυτά και υπάρχουν τόσες. Όχι μόνο ενδείξεις και αποδείξεις. Δεν πρέπει όμως εμείς ως Έλληνες να υπηρετούμε αυτά. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζουν στον κόσμο τους. Λέει τώρα εγώ θα σώσω την Ελλάδα. Όλοι πρέπει. Να βρισκόμαστε σε εγρήγορση, σε επαγρύπνηση. Και να βλέπουμε πού πάει η κατάσταση. Και να μιλάμε και να φωνάζουμε και να διαμαρτυρόμαστε σε κάθε περίπτωση. Κοιτάξτε, είναι τόσο μεγάλο. Όταν θα κάνουμε αυτό το θέμα, ναι. Και το συζήτησα, ας πούμε, και με κάποιους δικούς μου ανθρώπους, μου λέει, βρε παιδί μου, είναι ψυχοπλακωτικό, λέει, το θέμα αυτό. Δεν είναι καθόλου ψυχοπλακωτικό. Το αντίθετο. Μπορεί να είναι, ας πούμε, ψυχοπλακωτικό. Αλλά όμως πρέπει να βλέπουμε την πραγματικότητα όπως είναι. Όχι, κύριε Φωτόπουλε, δεν είναι πρέπει εμείς πάντα να έχουμε ως χριστιανοί και την προσδοκία του αγαθού. Ακριβώς. Και υπό την έννοια ότι αφυπνίζεις με αυτόν τον τρόπο, γιατί δηλαδή αυτοί οι οποίοι μεθοδεύουν όλα αυτά δεν μιλάνε για τίποτα από όλα αυτά. Διότι αυτά αφυπνίζουν τα θέματα που συζητάμε. Λοιπόν, όταν αφυπνιστεί κάποια στιγμή, και πιστεύω θα είναι κοντά η στιγμή που θα αφυπνιστεί αυτός ο λαός, τότε θα αλλάξουν πάρα πολλά. Προς το παρόν θέλουν να μας έχουν αυτό σε λίθαργο. Μάλιστα. Θέλουν να μας έχουν σε λίθαργο, γι' αυτό δεν μιλάει κανένας και θέλουν να μην μιλάει κανένας. Λοιπόν, δεν είναι καθόλου ψυχοπλακωτικά, ίσα-ίσα με την ενημέρωση ότι μπορούν να ξέρουν από εδώ και πέρα οι Έλληνες τι πρέπει να κάνουν και προς ποια κατεύθυνση πρέπει να κοιτάξουν. Ζήσαμε όμως και κάποιες καταστάσεις, ήταν, αν θυμάστε, εκτός από
από τις ρεπούσιτα δημιουργήματα. Υπήρχαν και στην τηλεόραση του Sky που διαστρεβλώσανε την ιστορία του 21 κλπ. Και βλέπουμε και εκεί, δεν ξέρω αν είναι κάποιες ενέργειες γενικά ενδοτικές για στρογγύλεμα της ιστορίας μας, για παραποίηση και διαστρέβλωση ιστορικής πραγματικότητας. Ναι. Σύμφωνα με επιταγές ξένων για την ικανοποίηση των γειτόνων μας, διότι έτσι νομίζουμε ότι θα βληθούν οι διαφορές μας και τη στιγμή που οι μεν Τούρκοι προβάλλουν υπερφύελες απαιτήσεις, έχουν φτάσει στα καράβια τους μέχρι το Λαύριο και παραβιάζουν τον εναέριο χώρο, τη στιγμή που οι Σκοπιανοί σφετερίζονται την ιστορία μας και έχουν δημιουργήσει, πήγε ο άλλος και βάλει τη σημαία στον Όλυμπο, προκαλώντας. Ναι, αηδίες. Το έχετε δει, ας πούμε, αυτό. Φυσικά. Και όταν και ο Πρωθυπουργός. Γελιότητες. Κάποιος δημοσιογράφος, όταν συνείδησε τη Μέρκελ, ο Πρωθυπουργός, κάποιος δημοσιογράφος σκόπιμα λέει: συζητήσατε, λέει, για το όνομα των Σκοπίων. Γιατί η Γερμανία θέλει να λυθεί το θέμα ή να μπει στο ΝΑΤΟ, τα Σκόπια κλπ. Και φαίνεται ότι η υπόθεση εκεί πέρα, όπως την μεθοδεύουν, πάει για να χαθεί, ας πούμε, η υπόθεση του ονόματος. Εντάξει, αλλά πρέπει αυτό να το πολεμήσουμε, διότι βλέπετε αυτοί έχουν φτιάξει τα γάλματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ναι, και εμείς τα έχουμε στα υπόγεια. Ξενοδοχεία και φτιάχνουν με τα ονόματα Μακεδόνων, ναι. Και παντού αναφέρονται ως Μακεδονία. Παντού, ενώ κανονικά έπρεπε, σύμφωνα με την απόφαση, ως Φύρομ, τουλάχιστον σε αυτή τη μεταβατική περίοδο μέχρι να λυθεί. Αυτά δηλαδή, είναι, εντάξει, συνέπειες ενδοτισμού της δικής μας, ναι, των δικών μας πολιτικών ηγεσιών. Κύριε Φωτόπουλε, θυμάστε ότι από τις αρχές δεκαετίας του 90 που είπε εκεί πέρα, ποιος ήταν ο Μητσοτάκης, αν θυμάμαι καλά, ότι σε 10 χρόνια δεν το θυμάται κανένας το θέμα του ονόματος. Αυτά δεν είναι δείγματα ενδοτισμού και σχάτης προδοσίας? Τώρα τι λέτε. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα δεν νομίζω ότι εναπόκειται στο τι θα αποφασίσει ο εκάστοτε πολιτικός αρχηγός. Αυτοί που να το δώσουν, ο λαός έχει άλλη άποψη και νομίζω ότι ο λαός θα το υπερασπιστεί μέχρι τέλους αυτό. Επειδή στην προηγούμενη εκπομπή που ήταν ο κύριος Τωτοκάτος, ναι, παρουσιάσαν για κάποια βίντεο για το γενοκτονία των Ποντίων και για αυτά τα οποία επέστησαν οι Έλληνες της Μικράς Ασίας. Πώς εκδιώχθηκαν, πώς σφαγιάστηκαν, πώς έγιναν. Αυτά λοιπόν θέλουν κάποιοι να τα ξεχάσουμε. Φυσικά. Μπορεί να τα ξεχάσουμε αυτά τα πράγματα. Εννοείται ότι δεν ξεχνιούνται, αλλά βλέπετε όταν αλλάζει τα βιβλία της ιστορίας. Δηλαδή, έστω και αυτή η μικρή προσπάθεια που γίνεται, έστω από αυτό το μικρό το κανάλι, από τις εκδηλώσεις που κάνουμε και εμείς οι πολίτεκνοι, ας πούμε, που προσπαθούμε στα παιδιά τα νέα να προβάλλουμε κάποια παραδείγματα αξιομίμητα, ας πούμε, ή κοινωνικών προσπαθειών ή κάποιων προσωπικότητων οι οποίοι εργάζονται και προσφέρουν στην ελληνική κοινωνία. Τέλος πάντων, αυτή, κύριε Φωτόπουλε, είναι ενώ οι πολλοί όμως Έλληνες που βρίσκονται σε μια νιρβάνα, να πούμε, τι μαθαίνουν τα παιδιά τους, ζούμε σε μια, πώς να το πω, κοινωνία καταναλωτική, ανταγωνιστική κοινωνία θα έλεγα, να έχουν υπέρμετρες καταναλωτικές συνήθειες. Τους πάρουμε εκείνο, να τους αγοράσουμε το άλλο. Τους καλλιεργούει η τηλεόραση τα κατώτερα αίσθηκτα με όλα τα σύρια που βάζουν. Και το σχολείο, κύριε Φωτόπουλε. Γιατί αυτά λένε έχουν ακροματικότητα και αυτά βάζουν. Και το σχολείο, μην το παραλείπετε αυτό, και το σχολείο. Και το σχολείο το κάνει αυτό. Δεν μπορεί λοιπόν, όταν έχει αποκοπεί και δεν έχει και καθοδήγηση, όπως είπαμε, πνευματική, ένας λαός να προοδεύσει και να αναπτυχθεί σωστά. Έτσι, όχι. Θα παραπέει, όπως ήδη παραπέει ολόκληρη η Ευρώπη. Ναι, μα η βάση μιας κοινωνίας, ιδιαιτέρως της ελληνικής κοινωνίας, κύριε Φωτόπουλε, είναι οι αξίες. Από τη στιγμή που οι αξίες έχουν εξοβελιστεί, έχουν εξαφανιστεί, ειδικώς στη νέα γενιά, είναι, νομίζω, αυτό μονόδρομος το να πάμε προς την απώλεια. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι δεν θα γίνει κάτι τέτοιο, διότι θα αλλάξουν τα πράγματα. Κύριε Βασιλιάδη, κάθε χρόνο, εμείς 1η Νοεμβρίου, την πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου, έχει καθιερωθεί με υπουργική απόφαση, είναι δημοσιευμένο και στο φύλλο, είναι η γιορτή των Πολυτέχνων. Διότι οι Άγιοι Μάρτυρες των Πολυτέχνων, Τερέντιος, Νεονίλη και τα 7 παιδιά τους που σφαγιάστηκαν επί εποχής Διοκλητιανού, τότε με τους διωγμούς των χριστιανών, τους έχουμε ανακηρύξει ως προστάτες των Πολυτέχνων. Επειδή συμπίπτει η ημερομηνία μνήμης τον 28 Οκτωβρίου και να μην συμπίπτει με την εθνική μας εορτή, έχει μεταδεθεί την πρώτη Κυριακή. Κάποιες λοιπόν μέρες εκεί κοντά που είναι η μέρα των Πολυτέχνων, ας πούμε, μας καλεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είχα την τιμή φέτος να τον προσφωνήσω, του τα είπα όλα αυτά, τα συμμερίζομαι, αλλά του ζήτησα, κύριε Πρόεδρε, εσείς με το νυφάλιο και σόφρονα λόγο σας,
να παρέμβετε, να αφυπνιστεί και να συνεγείρετε και την πολιτική και την πνευματική ηγεσία του τόπου μας για να γίνει το δημογραφικό που είναι απειλεί τις ρίζες του ελληνισμού, αυτή η υπογεννητικότητα και αυτή η κατάσταση, να γίνει θέμα προσυζήτηση, να έρθει δηλαδή να συζητηθεί. Επίσης ζητάμε και προημερησίας, με ειδοποιούν ότι έχουμε 5 λεπτά μόνο, και προημερησίας διατάξεως στη Βουλή σε επίπεδο αρχηγών κομμάτων, γιατί είχε ζητηθεί στο παλαιότερα από κάποιο κόμμα, αλλά κάποιες δυσκολίες, μια του Πρωθυπουργού του Παπανδρέου τότε μετά την απουσία του Σαμαρά, δεν συζητήθηκε. Να συζητηθεί το δημογραφικό, να ακούσουμε πώς τοποθετούνται μέσα στη Βουλή, γιατί ακούμε από όλους τα παχιά λόγια, αλλά μέτρα και έργα δεν βλέπουμε, ας πούμε. Ούτε θα δείτε. Και ο ελληνισμός σβήνει. Να έρθει στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος το θέμα αυτό, να ασχοληθεί ο τύπος, να ευαισθητοποιηθεί ο ελληνικός λαός, ας πούμε. Μήπως μπορέσουμε και αλλάξουμε πορεία και να έχουμε μια αλλαγή πλεύσης, ας πούμε. Ναι. Να σου πω κάτι. Προς αυτήν την κατεύθυνση, κύριε Φωτόπουλε, καλύτερα θα μπορούσε να πιέσει η Εκκλησία. Δεν το κάνει. Έτσι, δεν το κάνει. Διότι από την πολιτεία, εγώ προσωπικώς πάντως έχει ένα πρόγραμμα. Τίποτα, στη Θράκη έχει ένα πρόγραμμα που το στηρίζει ακόμα και το ευνοεί εκεί που δίνουν για το τρίτο παιδί και πάνω κάποια χρήματα. Εντάξει, αυτό και αυτό κυρίως η Μονή Βατοπεδίου. Έχω ακούσει ότι το στηρίζει πάρα πολύ. Έτσι, ο ηγούμενος, ο Εφραίμ. Ναι. Εκεί. Για τον οποίο εκδόθηκαν 10 αθωωτικές αποφάσεις για όλα αυτά που λέγανε, γιατί πολλοί γράφουν για τα σκάνδαλα του Βατοπεδίου. 10 αθωωτικές αποφάσεις. Τα είπε κανείς. Και δεν τα είπε κανένα κανάλι. Έτσι, παρεμπιπτόντως, παρενθετικά το λέω, μια και το αναφέρατε. Το περίεργο θα ήταν να τα πούν. Προπαγάνδα δηλαδή είναι φοβερή, ας πούμε. Κανένα κανάλι δεν το είπε. Και ξεκολουθούν και μιλάνε για τα σκάνδαλα. Ο άνθρωπος όμως, κοιτάξτε το σχέδιο του Θεού, μου έλεγε ένας, ότι αυτός ο άνθρωπος, λέει, μπήκε στη φυλακή και εξομολογήθηκαν οι μισοί, λέει, φυλακισμένοι μέσα εκεί. Είδατε. Πραγματικά είναι και μόνο που το λες αυτό είναι συγκινητικό, ας πούμε. Δηλαδή, εντάξει, η πέστη μπορεί να φαίνεται μια μείωση, αλλά και η ταπείνωση είναι μέσα στο πρόγραμμα. Μόνο ως γεγονός ήταν πολύ σημαντικό αυτό. Επειδή έχουμε άλλα 2 λεπτά, θα ήθελα να τα επικεντρώσουμε αυτά, γιατί είχα σημειώσει, αν μας έμενε χρόνος, να μιλήσουμε για τις λεγόμενες κοινωνικές πληγές, αλλά μια άλλη φορά για την ενδοοικογενειακή βία, για τη σχολική βία, αυτές οι συμμορίες που παρουσιάζονται στα παιδιά, όλα αυτά είναι συνέπειες, το χουλιγκανισμό, την παιδοφιλία, τα ναρκωτικά. Αυτών που βλέπουν και μαθαίνουν τα παιδιά μας. Τα οδικά ατυχήματα τα οποία έχουν αυξηθεί κυρίως όχι λόγω του οδικού δικτύου, γιατί έχουν βελτιωθεί σε πολλές περιπτώσεις τα οδικά δίκτυα, όχι όμως απόλυτα, γιατί εδώ Κορίνθου Πατρών είναι φοβερή κατάσταση, μόνο από τη χρήση του κινητού εν ώρα οδήγησης. Από τις αυλώσεις, από τις κλοπές, τις ληστείες, τις λαθροχειρίες, από όλα αυτά τα φαινόμενα. Όμως δεν μας μπαίνει χρόνος, γι' αυτό θα ήθελα να μας πείτε 2 λόγια να κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή, κύριε Βασιλιάδη, και να σας ευχαριστήσω και πάλι για τον κόπο που κάνατε και για τα στοιχεία που παραθέσατε, γιατί είναι χρήσιμα, ας πούμε. Μία συμβουλή εγώ να δώσω στους αυτούς που μας παρακολουθούν, να κλείσουν τα αυτιά τους στις ειρήνες, γιατί είναι πολλές οι ειρήνες και παραπληροφορούν σε βαθμό που ξεπερνάει την αηδία σήμερα. Να πω ότι αν θέλει κάποιος να έχει την καλύτερη πληροφόρηση, ανεβάζουμε στην ιστοσελίδα μας της Εθνικής Εταιρείας, μπορεί να ψάξει κανείς την Εθνική Εταιρεία στο διαδίκτυο και να βρει την ιστοσελίδα, ένα δελτίο το οποίο φτιάχνει μία γιατρός, πρώην γιατρός μάλλον, γιατί είχε κάποιο πρόβλημα υγείας και σταμάτησε να εργάζεται, η οποία είναι συνεργάτης μας και ασχολείται 16 ώρες την ημέρα με το να ανεβάζει τα καλύτερα θέματα από όλο το διαδίκτυο. Τα οποία είναι εθνικά, κοινωνικά, απασχολούν την Ελλάδα, αλλά υπάρχουν παραλλήλως και διεθνή για κάποιον που θέλει να δει και παραέξω. Λοιπόν, και είναι αυτά τα οποία πραγματικά συμβαίνουν και αν κάποιος το διαβάσει έχει πλήρη ενημέρωση. Ας αφήσουμε στις άκρες την παραπληροφόρηση των μεγάλων δελτίων, η οποία μόνο κακό κάνει, μόνο σε στραβό δρόμο μας οδηγεί. Επομένως, κάποια στιγμή, μήπως τη φέρετε και έρθετε και εσείς μαζί να κάνουμε μια εκπομπή. Πολύ ευχαριστώ. Κάποια θέματα τα οποία θα τα αντλήσουμε μέσα από τα δικά. Κάνει, κύριε Φωτόπουλε, καταπληκτική δουλειά. Είναι στην ιστοσελίδα της Εθνικής Εταιρείας μέσα και ανεβαίνει καθημερινά. Και ξέρετε, είναι 60-70 θέματα τα οποία μόνο τους τίτλους να δει κανείς έχει την πλήρη ενημέρωση για τα τεκτενόμενα της ημέρας. Και ας κλείσουν τις τηλεοράσεις. Ας κλείσουν τις τηλεοράσεις. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσετε και αυτή την εκπομπή. Πιστεύουμε κάτι να πήρατε από όλα αυτά, να είμαστε όλοι σε επαγρύπνηση και σε εγρήγορση, διότι η κίνδυνη διαγραφόμενη είναι τεράστια για την πατρίδα μας, για το έθνο μας, για τα παιδιά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ.